Βάλε το γιαούρτι στη διατροφή σου και χάσε κιλά με το κορυφαίο πλάνο διατροφής διάρκειας 2 εβδομάδων από τον διατροφολόγο. Αναπόσπαστο κομμάτι της μεσογειακής διατροφής, η οποία θεωρείται παγκοσμίως μία από τις πιο υγιεινές διατροφές του κόσμου. Δεν είναι τυχαίο ότι το Greek yogurt προτείνεται σε όλες τις άκρες του κόσμου, χάρη στη γεύση και τη θρεπτική του αξία. Μέρα πρώτη. Πρωινό, ένα φύλαμπα. Βγάλαμε ένα δεύτερο φύλαμπα. Hot flakes. Σνακ, ένα φρούτο. Μεσημεριανό, ένα πιάτο σαλάτα με 2 κάπα σίγμα ελαιόλαδο και μία μικρή κονσέρβα τόνο σε νερό, τον 65-80 γραμμαρό, μια φέτα ψωμί ολικής αλέσεως. Σνακ, μία φέτα ψωμί με μία φέτα τυρί. Βραδινό, ένα γιαούρτι σε μπόλ ανακατεμένο με 5 κομμένες φράουλες και 3 μπισκότα ολικής αλέσεως. Μέρα δεύτερη. Πρωινό, τόστ με τυρί light και ψωμί ολικής αλέσεως. Σνακ, ένα φρούτο. Μεσημεριανό, μακαρόνια, ένα φύλαμδα, με σάλτσα, ένα δεύτερο φύλαμδα και 2 κάπα σίγμα τριμμένο τυρί. Σνακ, μία μπάρα δημητριακών. Βραδινό, ένα γιαούρτι με 2 κάπα γάμα μέλι και ένα μήλο. Μέρα τρίτη. Πρωινό, ένα γιαούρτι με ένα δεύτερο φύλαμπα. Δημητριακά και 1 κάπα γάμα μέλι. Σνακ, ένα φρούτο. Μεσημεριανό, 2 μπιφτέκια γαλοπούλας, περίπου όσο η παλάμη χωρίς τα δάχτυλα σε μέγεθος, με ένα δεύτερο πιάτο σαλάτα με 1 κάπα σίγμα ελαιόλαδο. Σνακ, 2 τριτσινιά. Βραδινό, ένα αγκούρι κομμένο σε μακρόστενα κομμάτια, και δίπ γιαουρτιού με 1 στυμμένο λεμόνι, 1 κάπα σίγμα ελαιόλαδο, πιπέρι και μαϊντανό, ανακατεμένα όλα μαζί. Μέρα τέταρτη. Πρωινό, ένα κουλούρι σουσαμένιο με μία φέτα τυρί light. Σνακ, ένα φρούτο. Μεσημεριανό, φασολάκια, ένα φύλαμδα και ένα δεύτερο πιάτο ή 1 φύλαμδα. Σαλάτα χωρίς λάδι. Σνακ, 1/4 μιας μπάρας σοκολάτας. Βραδινό, πράσινη σαλάτα με dressing, 3 κάπα σίγμα γιαούρτι, 2 τριμμένες σκελίδες σκόρδο, 2 κάπα σίγμα παρμεζάνα, 1 κάπα σίγμα μουστάρδα ντιζόν, 2 κάπα γάμα ξύδι, 1 δεύτερο λεμόνι στυμμένο και 1 δεύτερο φύλαμδα ελαιόλαδο. Μέρα πέμπτη. Πρωινό, ένα αυγό βραστό με μία φέτα ψωμί ολικής αλέσεως. Σνακ, ένα φρούτο. Μεσημεριανό, κρυθαράκι με κόκκινη σάλτσα, 1 κάπα γάμα, κοτόπουλο, στήθος μπούτι φιλέτο, με 2 κάπα σίγμα τριμμένο τυρί, 1 δεύτερο πιάτο σαλάτα χωρίς λάδι. Σνακ, ένα φρούτο. Βραδινό, σμούδι γιαουρτιού,
ένα γιαούρτι, 1 τρίτο ή 1 δεύτερο φι λάμδα νερό αναλόγως το πόσο πηχτό θέλεις να είναι, 2 κάπα γάμα μέλι, 1 δεύτερο κάπα γάμα κανέλα, 2 φρούτα ή 1 φι λάμδα μικρά φρούτα, όποια θέλεις. Μέρα 6. Πρωινό, 2 φέτες ψωμί ολικής αλέσεως με μέλι. Σνακ, 1 φρούτο. Μεσημεριανό, ρύζι με λαχανικά, 1 φι λάμδα μαγειρεμένο ή 1 δεύτερο φι λάμδα ομό, με 1 φι λάμδα. Ψητά μανιτάρια και 1 μπουκέτο μπρόκολο βρασμένο για περίπου 20 λεπτά. Σνακ, 10 ξηρή καρπί, εκτός από καρύδια, που μπορείς να φας 5. Βραδινό, 1 γιαούρτι με 1 δεύτερο φι λάμδα. Δημητριακά και 1 κάπα γάμα μέλι. Ημι ε με τον όρο α7. Πρωινό, επανάληψη όποιου πιάτου θέλεις. Σνακ, 1 φρούτο. Μεσημεριανό, επανάληψη όποιου πιάτου θέλεις. Σνακ, επανάληψη όποιου πιάτου θέλεις. Βραδινό, επανάληψη όποιου πιάτου θέλεις. Μέρα 8. Πρωινό, 1 φι λάμδα. Γάλα με 1 δεύτερο φι λάμδα. Cornflakes. Σνακ, 1 φρούτο. Μεσημεριανό, γεμιστά, 2 γεμιστά, σαλάτα 1 δεύτερο πιάτο ή 1 φι λάμδα. Χωρίς λάδι. Σνακ, 1 φέτα ψωμί με 1 φέτα τυρί. Βραδινό, ψητή πατάτα με 3 κάπα σίγμα γιαούρτι. Μέρα 9. Πρωινό, τόστ με τυρί light και ψωμί ολικής αλέσεως. Σνακ, 1 φρούτο. Μεσημεριανό, ραγκάς, 1 φι λάμδα, και 1 δεύτερο πιάτο ή 1 φι λάμδα. Σαλάτα χωρίς λάδι. Σνακ, 1 μπάρα δημητριακών. Βραδινό, 1 μπολάκι τόνο σαλάτα, 3 κάπα σίγμα γιαούρτι με 1 μικρή κονσέρβα τόνο σε νερό, 1 δεύτερο τριμμένο κόκκινο κρεμμύδι, 1 ψιλοκομμένο ματσάκι σέλινο και 1 δεύτερο λεμόνι στυμμένο. Μέρα 10. Πρωινό, 1 γιαούρτι με 1 δεύτερο. Βραδινό, 1 γιαούρτι με 2 κάπα γάμα μαρμελάδα. Σνακ, 1 φρούτο. Μεσημεριανό, φιλέτο κοτόπουλο με 1 πιάτο σαλάτα με 1 κάπα σίγμα ελαιόλαδο. Σνακ, 2 τριτσινιά. Βραδινό, εάν θέλεις να φας ένα γλυκό το βράδυ, ανακάτεψε 1 γιαούρτι με 2 κάπα γάμα πραλίνα φουντουκού. Μέρα 11. Πρωινό, 1 κουλούρι σουσαμένιο με 1 φέτα τυρί light. Σνακ, 1 φρούτο. Μεσημεριανό, ψάρι ψητό, 1 μεσαίο ή 1 δεύτερο πιάτο μεγάλο, με 1 φι λάμδα. Σαλάτα, χωρίς λάδι, και 1 βραστή πατάτα, προαιρετικά,
Σαλάτα χωρίς λάδι. Σνακ, 1/4 μιας μπάρας σοκολάτας. Βραδινό, ένα αραβική πίτα με 2 κάπα-σίγμα γιαούρτι, γεμισμένη με πράσινη σαλάτα και ένα ψιλοκομμένη φέτα γαλοπούλα. Μέρα 12η. Πρωινό, ένα αυγό βραστό με μία φέτα ψωμί ολικής αλέσεως. Σνακ, ένα φρούτο. Μεσημεριανό, σπανακόριζο, ένα φύλαμπα και ένα δεύτερο πιάτο ή ένα δεύτερο φύλαμπα. Σαλάτα με 1 κάπα-σίγμα ελαιόλαδο. Σνακ, ένα φρούτο. Βραδινό, ένα γιαούρτι με 2 κάπα γάμα μαρμελάδα. Μέρα 13η. Πρωινό, 2 φέτες ψωμί ολικής αλέσεως με μέλι. Σνακ, ένα φρούτο. Μεσημεριανό, μακαρόνια, ένα φύλαμπα, με σάλτσα οικιμά, ένα δεύτερο φύλαμπα και 2 κάπα-σίγμα τριμμένο τυρί. Σνακ, 10 ξηροί καρποί, εκτός από καρύδια, που μπορείς να φας 5. Βραδινό, παρφέ γιαουρτιού, σε ένα φύλαμπα ρίξε το 1/3 του γιαουρτιού, από πάνω βάλε 1 κάπα-σίγμα κομμένες φράουλες, μπλουμπέρις και 1 κάπα-σίγμα δημητριακά γκρανόουλα. Κάλυψέ τα με γιαούρτι και επανάλαβε άλλες 2 φορές. Μέρα 14η. Πρωινό, επανάληψη όποιου πιάτου θέλεις. Σνακ, ένα φρούτο. Μεσημεριανό, επανάληψη όποιου πιάτου θέλεις. Σνακ, επανάληψη όποιου πιάτου θέλεις. Βραδινό, επανάληψη όποιου πιάτου θέλεις. Φύλαμπα, δημητριακά και 1 κάπα γάμα μέλι.